εξαιρέσεις, άτομα τα οποία ήταν κατά 25% μέτοχοι σε κάποια εταιρεία, την ημερομηνία που κάνουν την αίτηση. Άρα σημαίνει ότι θεωρούνται οι ίδιοι επιχειρηματίες που δεν μπορούν να μπουν στο πρόγραμμα. Ήταν 10% μέτοχοι και ήταν και εργοδοτούμενοι τη συγκεκριμένη επιχείρηση, εξαιρούνται. Και επίσης εξαιρούνται οι επιχειρήσεις που είναι στις κατεχόμενες περιοχές της αστικής βάσης ή έχουν δραστηριότητες πρωτογενούς μεταποίησης. Ουσιαστικά μετά την έγκριση μιας αίτησης, ο νέος ή η γυναίκα θα πρέπει να. Ο νέος ή η νέα και η γυναίκα υποχρεούνται να δημιουργήσει μια εταιρεία περιορισμένης ευθύνης, κυπριακή, και πρέπει απαραίτητα να κατέχει τουλάχιστον το 75% του μετοχικού κεφαλαίου της επιχείρησης και να έχει και τη διαχείριση. Δηλαδή να είναι και διευθυντής ή διευθύντρια. Εξαιρούνται εντελώς τα νομικά πρόσωπα. Δηλαδή το υπόλοιπο 25% μπορεί ο επαγόρας να το δώσει στον πατέρα του ή στον αδερφό του, σε ένα άλλο φυσικό πρόσωπο. Δεν μπορεί να το δώσει στην τάλωση σε ένα νομικό πρόσωπο το υπόλοιπο 25%. Μία μόνο πρόταση δικαιούται να υποβάλει, και ο επαγόρας μπορεί να έχει πολλές ιδέες να ήθελε να τις υποβάλει. Μόνο μία μπορεί να υποβάλει στο σχέδιο. Η ένταση της χρηματοδότησης είναι 50% και ο προϋπολογισμός μπορεί να φτάσει μέχρι τις 140.000 ευρώ με 15.000 ελάχιστο. 3 εκατομμύρια θα διατέθηκαν στην πρώτη προκήρυξη για την ενεργή και 2,5 για την ενεργή. Σε ό,τι αφορά τις επιλέξιμες δαπάνες, αν μιλούμε για τις 140.000 ευρώ, που είναι ο συνολικός προϋπολογισμός, εξοπλισμός, ειδικές εγκαταστάσεις και διαμόρφωση χώρων, δεν επιτρέπεται η ανέγερση ή η αγορά αεροστατικών, επιτρέπεται όμως η εσωτερική διαμόρφωση των χώρων. 100.000 μπορεί να είναι το μέγιστο για τις δαπάνες, 5.000 βάσει τον υποχρεωτικό για κατάρτιση και προβολή και προώθηση. Επομένως πρέπει να περάσει από κατάρτιση, μάλιστα να οργανώνει συγκεκριμένα προγράμματα η αρχή ανάπτυξης ανθρώπινου δυναμικού. Και άλλες δαπάνες 35.000, οι οποίες συμπεριλαμβάνουν επίσης και κεφάλαιο κίνησης. Οι δύο πρώτοι μισθοί παραδείγματος χάρη μπορεί να καλυφθούν το κομμάτι. Και επίσης απαιτείται να γίνει μια οικονομοτεχνική μελέτη που μπορεί να είναι μέχρι 2.500 ευρώ. Η διαδικασία είναι πάλι πολύ παρόμοια, με μόνο εξαίρεση τώρα εδώ, που δυστυχώς το Υπουργείο δεν εύχομαι το καιρό να κάνει κάτι. Απαιτείται σε τις αιτήσεις εν έτη 2008, τουλάχιστον πέρσι, να υποβάλλουμε τις αιτήσεις χειρόγραφες, το οποίο είναι, αν όχι μόνο για μας, είναι ένας εφιάλτης και για τον ίδιο τον λειτουργό που πρέπει να βγάλει τον γραφικό χαρακτήρα του κάθε μας που γράφει τις σπουδάσεις. Μπορώ να καταλάβω ποια είναι η λογική του ζητού χειρόγραφου, πάντως εύχομαι να αλλάξει. Το σχέδιο της εργαστηριακής υποδομής είναι ένα σχέδιο το οποίο είναι κρατικό, χρηματοδοτείται εξ ολοκλήρου από τα κρατικά κονδύλια, εμπίπτει κάτω από τον μηχανισμό de minimis. Είναι πρόγραμμα το οποίο διαχειρίζεται το Υπουργείο Εμπορίου, Βιομηχανίας και Τουρισμού. Μπορούν να συμμετάσχουν όλες οι επιχειρήσεις. Σε ό,τι αφορά την μεταποίηση, εξαιρείται το κομμάτι, όλες οι επιχειρήσεις εννοώ και νέες και υφιστάμενες. Αφορά κυρίως τη μεταποίηση, εκτός της μεταποίησης των ελευθερικών προϊόντων, αφορά την αγορά εργαστηριακού εξοπλισμού και η ένταση χρηματοδότηση είναι μέχρι το 50%. Υπάρχει σχέδιο συμμετοχής επιχειρήσεων σε εκθέσεις στο εξωτερικό και πρόσφατα ανακοίνωσε η κυβέρνηση και για την έκθεση την γραφική βάση, όπου και εκεί μπορεί να πάρουν πλέον χρηματοδοτήσεις οι εταιρείες για τη συμμετοχή τους. Μεγάλο ποσό. Είναι μεγάλο το ποσό, επομένως όσοι ενδιαφέρονται έχει ανοίξει τη διάσταση. Είναι προγράμματα κρατικά, τα διαχειρίζεται το Υπουργείο Εμπορίου, Βιομηχανίας και Τουρισμού, είναι κάτω από το μηχανισμό de minimis, εστιάζεται και πάλι στις μεταποιητικές της επιχειρήσεις και αφορά εκθέσεις στις οποίες τη συμμετοχή την οργανώνει το Υπουργείο Εμπορίου, Βιομηχανίας και Τουρισμού. Η ένταση της χρηματοδότησης είναι 85%. Έχει και το άλλο σχέδιο που μπορεί να μην τα διοργανώνει. Ναι, υπάρχει και το άλλο το οποίο μπορεί να μην το οποίο είναι 70%. Εκεί υπάρχει δυνατότητα διοργάνωσης η συμμετοχή είτε από τους ιδίους είτε που διοργανώνουν τη συμμετοχή οι ιδιώτες. Εκεί το ποσοστό η ένταση χρηματοδότησης καταλήγει στο 70%. Σχέδια προώθησης γεωργικών προϊόντων. Είναι δύο σχέδια τα οποία είναι, θα έλεγα, από τα πιο γενναιόδωρα σχέδια τα οποία λειτουργούν. Είναι συγχρηματοδοτούμενα. Τη διαχείριση την έχει η Διεύθυνση Εμπορίου του Υπουργείου Βιομηχανίας και Τουρισμού. Υπάρχουν δύο διαφορετικά μέτρα. Το ένα έκλεισε σήμερα, το οποίο αφορά τις τρίτες χώρες, δηλαδή χώρες εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και το άλλο κλείνει στις 30 Νοεμβρίου και αφορά τις χώρες της εσωτερικής αγοράς. Και ουσιαστικά χρηματοδοτούνται εκστρατείες προώθησης. Έχουν διάρκεια μέχρι 3 χρόνια και ένταση μέχρι 80%. Μιλούμε για προγράμματα τεράστια. Εμείς, σαν εταιρεία, τρέχουμε τώρα, έχουμε τη διαχείριση του έργου της προώθησης του χαλουρνιού στην ενεργειακή στον Καναδά, είναι έργο 2,3 εκατομμύρια. Μιλούμε, δεν είχαμε ποτέ ευκαιρία η παραγωγή της Κύπρου να έχουν τέτοια μορφή χρηματοδότηση, ενώ σε τέτοια ύψη που διάφορα κονδύλια κυρίως και τα
σε ό,τι αφορά την εσωτερική αγορά, σας είπα, καταληκτική ημερομηνία είναι 30 Νοεμβρίου. Οι τομείς που καλύπτονται είναι νοπά προγευευτικά, μεταποιημένα προγευευτικά, γάλα γαλακτοκομικά και τραπέζι ή γεωγραφική ένδειξη, ελαιόλαδων, ζωντανά φυτά, μέλι μελισσοκομικά, κρέας νοπό και διατηρημένο με απλή κατάψυξη, προϊόντα πιο μικροπή. Ξέρετε τι είναι τούτα? Είναι τα προστατευόμενη ονομασία προέλευση και προστατευόμενη γεωγραφική ένδειξη. Στην Κύπρο έχουμε μόνο το λουκούμι γεροσκήπου. Είμαστε η μόνη χώρα που έχουμε μόνο ένα προϊόν πιστοποιημένο σαν παραδοσιακό. Βιολογικά προϊόντα και κρέας πουλερικό. Και σε ό,τι αφορά τις τρίτες χώρες, αυτό που έκλεισε σήμερα, το να γράφει 31 εδώ, βλέπετε εδώ τους τομείς τους οποίους μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος. Λοιπόν, το σχέδιο ενίσχυσης γεωργικών και κτηνοτροφικών εκμεταλλεύσεων είναι ένα σχέδιο που αφορά τη γεωργοκτηνοτροφική μας παραγωγή και την δασοκομική. Απολύτως. Είναι συγχρηματοδοτούμενο πρόγραμμα. Προέρχεται το σχέδιο αγροτικής ανάπτυξης. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έχει δύο κατηγορίες χρηματοδότησης. Μία για πολύ μικρές επενδύσεις μέχρι 9.000 για τους γεωργούς οι οποίοι έχουν μικροεκμεταλλεύσεις και για τις υπόλοιπες εκμεταλλεύσεις οι οποίες αφορούν ένα ύψος χωριάς από 9.000 μέχρι 400.000. Σε ό,τι αφορά την δεύτερη κατηγορία, η κατανομή του ογκοτηλίων είναι 60% στη γεωργία, 40% στη κτηνοτροφή. Εδώ βλέπετε τα πεδία εφαρμογής. Μιλούμε για νευρώτες καλλιέργειες, λαχανικά, πατατοκαλλιέργεια, όλα αυτά που βλέπετε. Δηλαδή παίρνει μια χρηματοδότηση ο επιχειρηματίας για να αναπτύξει περισσότερο αυτές τις γεωργικές ή τις κτηνοτροφικές εκμεταλλεύσεις. Σε ό,τι αφορά τις χρηματοδοτήσεις, και εδώ υπάρχει αντίστοιχος χάρτης, όπως είναι ο χάρτης των περιφερειακών βιοδήσεων. Εδώ ονομάζεται χάρτης εξισωτικής αποζημίωσης, που θα έλεγα ότι είναι οι περιοχές οι οποίες είναι πιο μειονεκτικές, έχουν ψηλότερο υψόμετρο από τις υπόλοιπες. Επομένως, η χρηματοδότηση είναι 50% για αυτές τις περιοχές, 40% για τις υπόλοιπες. Και αν κάποιος είναι νέος γεωργός, τότε έχει μια αύξηση 10% πάνω στα ποσοστά. Και ως νέος γεωργός θεωρείται εκείνος ο οποίος είναι κάτω των 40 ετών τη στιγμή της ολοκλήρωσης της επένδυσης ή 37 ετών τη στιγμή που υποβάλλει την αίτηση. Το σχέδιο του αγροτουρισμού είναι ένα σχέδιο επίσης συγχρηματοδοτούμενο, προέρχεται το Υπηρεσιακό Πρόγραμμα της Αεφόρου Ανάπτυξης και Ανταγωνιστικότητας. Το διαχειρίζεται το Τμήμα Πολεοδομίας και Οικήσεως, έχει έναν προπολογισμό 15 εκατομμύρια ευρώ. Η ένταση χρηματοδότησης ποικίλει ανάλογα με τις δραστηριότητες τις οποίες είναι εντάξει κάποιος επιχειρηματίας στο πρόγραμμα, από 25% έως 60%. Στην πρώτη προκήρυξη από το 15 εκατομμύρια μπήκαν τα 6. Αιτητές μπορεί να είναι μόνο μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες μάλιστα μέσα στο καταστατικό τους αναφέρουν ότι ασχολούνται με αγροτουριστικές δραστηριότητες. Αναφερόμαστε και πάλι εδώ στο περιφερειακό χάρτη ενισχύσεων και ο αιτητής πρέπει να είναι και διαχειριστής. Στο προηγούμενο πρόγραμμα, εμείς είχαμε πελάτες οι οποίοι φτιάξαν ένα αγροτουριστικό κατάλημα και στη συνέχεια το επινοικίασαν σε κάποιον άλλον. Αυτό δεν επιτρέπεται πλέον. Πρέπει εκείνος που ο επενδυτής θα πρέπει να είναι επίσης και διαχειριστής της επιχείρησης. Λοιπόν, η ένταση της χρηματοδότησης είναι. Μπορεί κάποιος να επιλέξει ή την πρώτη κατηγορία ή την δεύτερη κατηγορία, ανάλογα με το τι συμφέρει και ανάλογα με τι διαδικασίες, τι δραστηριότητες έχει να χρηματοδοτήσει. Οι μικρές επιχειρήσεις στην πρώτη κατηγορία παίρνουν χρηματοδότηση 35%, ενώ οι μεσαίες 25%, με μια μέγιστη χρηματοδότηση 300.000 ευρώ μόνο για τις αρχικές επενδύσεις. Αρχικές επενδύσεις εννοούμε ότι καινούριο φτιάχνουμε, θα χτίσουμε κάτι, θα επεκτείνουμε κάτι κτλ. Και αν είναι εμπλουτιστικές δραστηριότητες, θα σας εξηγήσω τι είναι εμπλουτιστικές δραστηριότητες, τότε αυτό το μέγιστο μπορεί να πάει από τις 300.000 στις 350. Ή η δεύτερη επιλογή είναι κάποιος να πάει, αν είναι μικρομεσαία επιχείρηση, ανεξάρτητα αν είναι μικρή ή μεσαία, όπως είναι η διάκριση στην πρώτη κατηγορία, η ένταση χρηματοδότησης είναι 50%, αφορά είτε αρχικές είτε μη αρχικές επενδύσεις, αλλά παίρνει ένα μέγιστο 200.000 ευρώ και μπαίνει κάτω από τον μηχανισμό de minimis. Σε ό,τι αφορά τις εμπλουτιστικές δράσεις, ειδικά η ένταση της χρηματοδότησης πάει στο 60%. Όλες οι επενδύσεις που μπορούν να ενταχθούν πρέπει να είναι πάνω από τις 50.000 ευρώ. Λοιπόν, ας δούμε τώρα ποιες είναι οι επιλέξιμες χρήσεις κατά το πρόγραμμα. Είναι τουριστικά καταλύματα, αγροτουριστικά καταλύματα ή μικρά ξενοδοχεία κάτω των 200 πυρών, τα οποία βρίσκονται στις περιοχές που είπαμε προηγουμένως. Εστιατόρια, ταβέρνες ή παραδοσιακά καφετεία. Και τέλος, οι εμπλουτιστικές δράσεις που είπαμε ότι έχουν ψηλότερη ένταση χρηματοδότησης,